χρήματα των συνταξιούχων. Τώρα, γιατί θα βγάλουν οικοδομικές άδειες, σας το λέμε, και δεν θα έχουμε καλό τέλος με αυτή την υπόθεση. Εμείς θα θέσουμε αυτό το ζήτημα και στον Πρωθυπουργό. Να δούμε και εκείνος τι θα μας πει. Ποια είναι αυτή η νομιμότητα να μας δίνετε τα χρήματα. Γιατί οι συνδικαλιστικές οργανώσεις, και σωστά βέβαια, παίρνουν τα χρήματα εκείνα που παρακρατούν για τους συνταξιούχους στα πρωτοβάθμια σωματεία και σε ορισμένες περιπτώσεις και σε δευτεροβάθμια όπως του ΑΕ, η Ομοσπονδία του. Γιατί παίρνει λιγότερα. Σωστό. Εμείς γιατί. Δηλαδή θέλετε να μας κλείσετε τα γραφεία. Σιγά. Σιγά κύριε Υπουργέ. Έχουν περάσει πολλοί αναλώσιμοι σαν και εσάς από εδώ. Το συνδικαλιστικό κίνημα δεν πρόκειται να σβήσει. Δεν πρόκειται να τελειώσει ούτε τεταξική πάλι κατάργησε κανείς από εκείνους που το έλεγαν, ούτε εσείς θα σας επιτρέψουμε να το κάνετε. Επομένως, αυτό είχαμε να σας πούμε εκ μέρους της Συντονιστικής Επιτροπής για να συνεχίσουμε τον αγώνα μας, γιατί δεν έχουμε κι άλλο δρόμο από αυτό, να πάμε μέχρι τη Βουλή για να δώσουμε το ψήφισμά μας στα κόμματα και στον πρόεδρο της Βουλής. Επρό, λαέ, μη σκύπτεις το κεφάλι, ο μόνος...